Τώρα να σας πω ότι πατρών τράκα δεν έχω φωτογραφία, δεν το πιστεύει κανένας. Και λίγο φυσικό είναι εδώ πέρα σε όλους τους δικούς σας μικρόφωνα και χωρίς μικρόφωνα. Πρέπει να σας πω ότι με συγκινεί πάντα η ιδέα ότι υπάρχει ένα αριστερό κομματήριο. Αυτή η μαγική λέξη αριστερά, αυτό το μαγικό χρώμα το κόκκινο. Κοιτάξτε λίγο, θα καταλάβετε τι λέω. Είναι που με συγκινούσε πάντα και που δεν γίνεται πια. Είμαι 75 χρόνια, δεινόσαυρος. Λίγο πιο δυνατά. Λέω είναι 75 χρόνια, δηλαδή δεινόσαυρος και δεν έχω και περιθώρια να αλλάξω πια. Ότι είχαμε, ότι είμαστε. Θέλω να πω ότι είναι πάντα συγκινητικό να μιλάει κανείς σε ένα ακροατήριο αριστερών. Το γιατί αριστερών, γιατί επιμένω σε αυτό το αριστερά, είναι κάτι που δεν είναι θέμα ψυχαναλυτικής αναζήτησης, αλλά είναι κυρίως η ιστορία της χώρας μας, αυτά που έχουμε περάσει όσοι τα περάσαμε. Οι πιο πολλοί εδώ μέσα καταλαβαίνουν πολύ καλά τι λέω. Μια ιστορία που ξεκινάει και συνεχίζεται δυστυχώς φοβάμαι με διασπάσεις. Ήμουνα παρόν στη διάσπαση του 68. Δεν μπορείτε να φανταστείτε τι έγινε, μερικοί από εσάς θα θυμούνται, τι έγινε στις φυλακές όπου ήμασταν, όπου χωριστήκαμε στα δύο. Δεν μπορείτε να φανταστείτε. Εμένα ο Γρηγόρης ο Παράκος, αγαπημένος σύντροφος και μετά σε κοινούς αγώνες σύντροφος, δεν μου μιλούσε, δεν με χαιρετούσε. Εμένα και τον Κύρκο ήμασταν τα φλάμπουρα της αναλογητικής αριστεράς. Και σε μένα και στον Κύρκο δεν μιλούσε ο Γρηγόρης ο Παράκος. Χρόνια μετά έκανα λάθος. Σύντροφοι, πρώτα έκανα λάθος, πρέπει να το μάθουμε κι εμείς καλά. Το έκανα λάθος, πρέπει να το λέμε. Είπε ο Γρηγόρης ο Παράκος, θυμάμαι τότε, σε μια μηνιώδη αποστολή του λόγου του, όταν ως γραμματέας του ΚΚΕ τότε είχε προχωρήσει μαζί μας πιο μπροστά από τον Δωράκη στον συνασπισμό, τον ενιαίο συνασπισμό του 1990, τον πολύ γνωστό συνασπισμό που αργότερα διασπάστηκε πάλι. Ας μην πούμε με την ευθύνη τίνος, πάντως διασπάστηκε πάλι. Τα λέω γιατί οι συντροφοί αυτά έχουν σχέση με την τοπική αυτοδιοίκηση. Δεν μοιάζει να έχουν. Γιατί η αριστερά έχει με την τοπική αυτοδιοίκηση μια εντελώς ιδιαίτερη σχέση. Μόλις τέλειωσε η δικτατορία, εκλεχτήκαμε στο λεκανοπέδιο της Αττικής 61 κόκκινοι δήμαρχοι και κοινοτάρχες. Κατά κόκκινο. Από τον Μιχαλόπουλο στην Δάφνη, από τον Πολόπουλο στο Περιστέρι, από ένα σωρό μέχρι εδώ, εγώ ήμουν ο νεότερος. Πολλοί κόσμος. Μαυροθανασίδης, πολλοί κόσμος. Τώρα κοιτάει κανένας γύρω του Ανδρέα στο ερώτημα και δεν πρέπει. Γιατί ο κόσμος πίστηκε ότι ο καπιταλισμός είναι καλός και για τους φτωχούς. Περίεργος. Ο καπιταλισμός άφησε τον καθένα από αυτούς, από εμάς, από πολλούς εδώ, να έχει δύο μετοχούλες από το χρηματιστήριο ή να έχει δύο καταπιεσούλες στην άκρη στην τράπεζα για κάποια ώρα ανάγκη. Και πίστηκε ότι συμμετέχει στα κέρδη του καπιταλισμού. Χρειάστηκε να είναι αυτή η φοβερή κρίση για να καταλάβουν όλοι, ιδίως οι φτωχοί, ότι ο καπιταλισμός δεν λυπάται τους φτωχούς και δεν δουλεύει για αυτούς, δουλεύει για άλλους. Θα μου πείτε γιατί τα λέω αυτά. Παίζει ρόλο η τοπική αυτοδιοίκηση, παίζει. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, η τοπική αυτοδιοίκηση είναι το αμεσότερο της καλή εξουσία δίπλα στον πολίτη. Εμείς δηλαδή, όσοι ασκήσαμε κάποια εξουσία ή παίξαμε κάποιο ρόλο, έχουμε απόλυτη υποχρέωση να ενημερώσουμε τον πολίτη. Και αυτός είναι ο λόγος που είμαστε κόντρα στα κόμματα που δίνουν αυτά τα χρήματα, το μπλε και το πράσινο. Και ευτυχώς έχουν και αντάρτες. Στο Ηράκλειο κατεβαίνουν δύο χρήσματα, δύο αντάρτες των χρησμάτων και δύο κόκκινα κόμματα, δύο κόκκινες παρατάξεις. Εμείς οι λογοί μας. Πρέπει να σας πω ότι το χρώμα παίζει ρόλο. Γιατί ο λαός μας τώρα, που καταλαβαίνει επιτέλους πού βρίσκεται, θα πεινάσει. Το χειμώνας μας έρχεται, θα είναι μαύρος χειμώνας για πολύ κόσμο. Η ανεργία θα διπλασιαστεί περίπου. Διπλασιάζεται κιόλας. Ο κόσμος δεν έχει να φάει. Θα σπάσει κεφάλια ο κόσμος. Και τα δικά μας κεφάλια δεν είναι τίποτα. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούσαμε. Αλλά δυστυχώς συνεχίζουμε αυτό το κακό σκορ της διάσπασης. Ο λόγος που κατάληγα σε αυτές τις εκλογές είναι ότι μαζί με άλλους συντρόφους μου της αριστεράς, ανέμετρους της αριστεράς, διαπιστώσαμε ότι υπήρχε σοβαρός κίνδυνος αυτή η διάσπαση που σοβήθηκε στην κορυφή να φτάσει μέχρι τη βάση και του Ηρακλείου. Τότε είπα θα κατέβω και μοναχός μου. Θα σηκώσω μια κόκκινη συμβούλα, αριστερή απάντηση θα πω, και όποιος θέλει θα έρθει μαζί μου.
Ευτυχώς βρέθηκε πλευρά της αριστεράς, συγκροτημένη σε κόμμα, που είπε: εγώ θα κατεβάσω και εγώ δήμαρχο και αντίμαρχο. Αυτός ο λόγος του Δίκτυου Πολιτών έχει την προτίμησή μας όλων όσων είμαστε ανέντακτοι της αριστεράς και πονάμε με τις διασπάσεις αυτές. Έχει την υποστήριξη αυτής της αριστεράς και αυτό το λόγο συμμετέχουν σε αυτό το ψηφοδέλτιο. Δεν φαντάζεται, πιστεύω κανένας, ότι λοιπόν καμία θέση για τα γεράματά μου. Είμαι 75 χρόνων ήδη στο πριν. Το ξέρετε τώρα στα δημόσια πρόσωπα κάνουμε μυστικά στην ηλικία μας. Χειρουργώ κάθε μέρα όλο το πρωί, δουλεύω δηλαδή σε σκυλί όπως οποιοδήποτε άλλο εργαζόμενο σε αυτή την έρευνα χώρα και αισθάνομαι αρκετά καλά για να υπερασπίζω τις απόψεις μου ακόμα. Όχι τη ζωή μου αυτό έκανα, υπεράσπιζα τις αριστερές μου απόψεις. Είμαι λοιπόν εδώ για να σας πω ότι εγώ και όσοι με ακολουθούν, όσοι ανένακτοι της αριστεράς, είμαστε σε αυτό το ψηφοδέλτιο που πιστεύουμε ότι είναι το πιο κοντινό στις θέσεις μας. Μπορεί να μην ταιριάζουμε σε όλες, αλλά είναι το πιο κοντινό ψηφοδέλτιο στις θέσεις μας και σε αυτό θα αγωνιστούμε για να κάνουμε μια εκπροσώπηση, εκπρόσωποι υποθέτω, που θα μπορέσει να απορρίξει σε ένα δημοτικό συμβούλιο που θα επιλύουν τις ίδιες διαδικασίες. Δεν τους λυπάμαι καθόλου που δέχουν όλους αυτούς τους κυρίους των χρησμάτων. Γιατί μετά την θεομηνία μας τώρα, 4 τετραετίες μας τώρα στο Ηράκλειο, κατάφεραν να εμπεδώσουν μια πολιτική τάξη αυτή ακριβώς που συγχαίρει το λαό μας. Γιατί ο λαός μας έχει καταλάβει τι συγχαμερό πράγμα είναι η πολιτική, τους μουντζώνει στη Βουλή, μουντζώνει άρικα και τους αριστερούς βουλευτές, τους μουντζώνει στην αυτοδιοίκηση, μουντζώνει άρικα και τους αριστερούς της αυτοδιοίκησης. Αλλά πια έχει καταλάβει ο κόσμος ότι είναι διεφθαρμένοι, είναι κλέφτες, είναι διακλεκόμενοι. Αυτό εμείς δεν είμαστε και το ξέρουμε. Αυτό το βλέπουν όλοι. Έχω κάνει σφάλματα στη ζωή μου, πολλά, έχω κάνει και λάθη, πολλά, αλλά κανείς δεν θα πρέπει να σας πει ποτέ. Έχω διοικήσει 2 φορές αυτή την πόλη. Είχα εξουσία 2 τετραετίες. Κανείς δεν θα πρέπει να σας πει ή να αποδείξει ότι κλέψτε μέσα και μια ρακνή. Ότι έστω και έβαλα στο τσεπάκι μου έστω και κάτι. Ένα λεπτό. Τι σημαίνει αυτό? Ότι εμείς μπορούμε και λέμε ότι είμαστε ένα άλλο πράγμα. Επιμένουμε ότι είμαστε ένα άλλο πράγμα. Και αυτό θέλω να το διακηρύξουμε, δηλαδή θέλω να το περάσουμε στον κόσμο. Θα μου πει θα καταλάβουν, δεν θα καταλάβουν τώρα, αλλά καθώς θα πεινάνε θα καταλάβουν καλύτερα. Καθώς θα χρωστάνε θα καταλάβουν ακόμα καλύτερα. Καθώς θα μένουν άνεργοι θα καταλάβουν ακόμα καλύτερα. Εμείς εκεί, όπως έλεγε ο φίλος μου ο Ραγωστάκης, πρέπει να χτυπάμε τις λέξεις. Ο αγαπημένος μου ο Ραγωστάκης. Ήμασταν, πρέπει να σου πω ότι είναι από τις αναμνήσεις μου τις σπουδαίες. Εγώ μαζί με τον Ραγωστάκη και τον Κίρκα ήμασταν στη διάρκεια της θεωρίας μια τριάδα παράνομη που ασχολούνταν με τους λογοτέχνες και τα πολιτιστικά. Ο Ραγωστάκης έφυγε πριν από λίγα χρόνια, αλλά τα λόγια του παραμένουν. Πρέπει να χτυπάμε για τις λέξεις σαν σφυγιά, να τις καρφώνουμε τις λέξεις, να καταλάβει ο κόσμος και να τα λέμε. Δεν έχω να σας πω άλλα, δεν θα σας πω για την αυτοδιοίκηση. Όλοι ξέρετε τι έχουμε κάνει εδώ, θα σας τα πούν η Ειρήνη και η υπόλοιπη. Η Ειρήνη και αυτή έχει κομμουνιστικό όνομα για Ειρήνη. Τέλος πάντων, η Ειρήνη λοιπόν και άλλα κομμουνιστικά στοιχεία. Εδώ θα σας τα πούνε μια χαρά για το πρόγραμμά μας. Ένα πρόγραμμα που το εγκρίνουμε. Δεχτήκαμε σε αυτό το πρόγραμμα. Θα σας πει για το ψηφοδέλτιό μας, ένα ψηφοδέλτιο με πρόσωπο, με ανθρώπους